Καλησπέρα σας. Το 15ο Πανελλήνιο Συνέδριο της Επιστημονικής Εταιρείας για την Μυοσκελετική Υγεία είναι γεγονός. Άνοιξε τις πύλες του στο Ηράκλειο και με χαρά φιλοξενούμε τον κύριο Παναγιώτη Βλαχογιαννόπουλο, καθηγητή Παθολογίας Ρευματολογίας. Καλησπέρα σας, καλώς μας ήρθατε. Καλησπέρα, ευχαριστώ. Θα ήθελα να μου πείτε δύο λόγια όσον αφορά το συγκεκριμένο επιστημονικό συνέδριο. Το συνέδριο αυτό είναι συνέδριο που αφορά καινούργια γνώση στη διάγνωση, στη θεραπεία και στην αντιμετώπιση ασθενών με ποικίλα νοσήματα και από πολλές πλευρές. Επομένως δεν περιέχει μόνο ρευματολόγους, αλλά όλους τους ειδικούς για τη μυοσκελετική υγεία, όπως είναι οι φυσικοθεραπευτές, οι χειρουργοί ορθοπαιδικοί, όπως είναι επίσης άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με τη διαιτολογία, νοσηλεύτριες, νοσηλευτές και επομένως μια μεγάλη γκάμα ιατρικών ειδικοτήτων που εστιάζουν σε ό,τι καινούργιο μπορεί να υπάρξει και υπάρχει σήμερα στην αντιμετώπιση των νοσημάτων αυτών. Ασχολείται με τα νοσήματα που αφορούν παθολογία του μυοσκελετικού και αυτά δεν είναι μόνο τα ρευματικά νοσήματα, είναι και γενετικά νοσήματα και νοσήματα φθοράς, όπως η οστεοαρθρίτιδα, που αποτελεί ένα τεράστιο πρόβλημα δημόσιας υγείας, με πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό θνησιμότητας και νοσηρότητας. Η νοσηρότητα και η αναπηρία αυτά είναι το 17% μέσα στο σύνολο των αναπήρων στην Ελλάδα. Πολύ σημαντικά αυτά που μας λέτε. Οπότε με βάση αυτά που ακούει αυτές τις ημέρες και ενημερώνεται ο ιατρικός κόσμος που παρακολουθεί το συνέδριο αυτό, τι μπορούμε να πούμε για έναν απλό πολίτη που παρακολουθεί, που θέλει να μάθει τα νεότερα του συνεδρίου, τα νεότερα δεδομένα δηλαδή? Ο απλός πολίτης πρώτον πρέπει να είναι έξυπνος και να μπορεί να διαλέξει γιατρούς και ομάδες. Ο απλός πολίτης πρέπει να μάθει ότι δεν υπάρχει κανένας μεσσίας που θα τον σώσει, αλλά η ιατρική μιας ομάδας από πολλαπλές ειδικότητες στελεχωμένη. Επομένως θα πρέπει να βρει κέντρα εμπειρογνωμοσύνης, κέντρα αριστείας και να αντιμετωπιστεί από αυτά τα κέντρα σαν ανθρώπινη ολότητα και όχι το επιμέρους πρόβλημά του, το οποίο συχνά δεν αντιμετωπίζεται τόσο εύκολα. Οι γιατροί, δεν αποκλείεται κανένας γιατρός, όλοι οι γιατροί στην κοινωνία μπορούν να πάρουν γνώση, εμπειρία και βοήθεια από αυτά τα κέντρα. Γιατί αν όλοι προσέτρεχαν σε 5-10 κέντρα, δεν θα μπορούσαν να αντιμετωπιστούν. Επομένως, διδάσκουμε τον κάθε γιατρό, ο οποίος στο ιατρείο του μπορεί να γίνει περισσότερο έμπειρος, περισσότερο καλός γνώστης και περισσότερο καλός θεραπευτής. Άρα, ξεκινάει από γιατρούς πανεπιστημίων και μεγάλων νοσοκομείων. Αυτοί οι γιατροί διδάσκουν, μεταφέρουν γνώση στην κάθε τοπική περιοχή και οι γιατροί που δουλεύουν στο ιδιωτικό ιατρείο, σε διαγνωστικά κέντρα, θα μπορούν πολύ πιο εύκολα να αντιμετωπίσουν τους αρρώστους. Απέναντίας λοιπόν δεν συσσωρεύουμε ασθενείς σε λίγα κέντρα, απλά επεκτείνουμε τη γνώση ώστε κάθε ιατρικό κέντρο και κάθε ιδιώτης να αντιμετωπίσει τον ασθενή του περισσότερο επιτυχώς. Τώρα, αναφορικά με το συνέδριο, υπάρχουν, θεωρείτε, κάποια χαρακτηριστικά που θα θέλατε να αναφέρετε και τα οποία κάνουν το συνέδριο αυτό να ξεχωρίζει, να είναι ιδιαίτερο? Ναι. Καινοτομία στη διάγνωση, καινοτομία στη θεραπεία και καινοτομία στην αντιμετώπιση του ασθενούς, που είναι κάτι παραπάνω και από τη διάγνωση και από τη θεραπεία. Είναι η αντιμετώπιση του ασθενούς σαν όλων. Επίσης, καινοτομία στην τεχνολογία. Σήμερα χρησιμοποιούμε τεχνολογικά εργαλεία πιο υψηλά, πιο αναπτυγμένα, για να έχουμε ταχύτατη διάγνωση και ταχύτατη θεραπεία. Και αρχίζουμε να συζητάμε την προσωποποιημένη ιατρική. Εκεί είμαστε πίσω. Θα χρειαστούν πολλά χρόνια για να μπορέσουμε να αντιμετωπίζουμε τον άρρωστο σαν individual